λέει και μας χούσκωσαν. Είδε το ένα, το στρόγγυλο είναι στο φούρνο και αρχίζουμε το ψήσιμο. Μια χαρά φουσκώσαμε. Να τη ζέστη που έχει όμως φουσκώσαμε και εμείς. Σουσάμι, τα βάλες. Όταν το ετοιμάσω για το ψήσιμο, το κάνεις με αυγό και βάζεις αμύγδαλα φιλέ και σουσάμι. Τα άλλο τα έβαλα το στρόγγυλο μέσα για ψήσιμο. Το ετοίμασα. Βάζουμε και ένα-ένα τα παίρνουμε. Θα πάμε δίπλα στη μασίνα για να μην κάτσουμε το βγάλω. Άντε, η καλά να την άκουμε. Αυτό άρχισε να μας ψήνεται, της κουβάρας. Και τώρα ούτε βήμα από εδώ.